Έλα ρε, έχεις ένα παπάκι. Πάμε και Αυτό ένα το παπάκι ήταν Inferno, ωραίο. ρε. Να το βάλω το Inferno. Όχι. Έλα ρε. Πάμε. Το γαμάς. Σχαμάω. Νικόλα, τι θα γίνει ρε? Με βάζει. Τι σε βάζει? Με βάζει εσείς. Μην πεις ότι ακόμα φορτώνει. Αφού παίζεις air condition ρε μαλάκα. Άσε ρε βλάκα γκέι. Ούτε δεν έκαγκε. Το ψυγείο Αλλά παίζει. καμία Κάτι ρε. υπολογιστής που έχει η NASA. Τα Samsung ψυγεία που έχει μια οθόνη. Έχουν και οθόνη. Touchscreen. Έχεις δει η NASA που έχει κάτι μεγάλους υπολογιστές που είναι σαν ντουλάπες. Ένα τέτοιο αλλά στο ψυγείο. Άτα να μπήκε, άντε. Έδωσε θες. Νικόλα. Σε τέτοιο, Σε καφάω. σε αυτούς τους πύργους που είναι στα αεροπλάνα για να τους δίνουν οδηγίες. Αυτό παίζει στις οθόνες που δεν είναι τα χιλιόμετρα το μάξι. Εκεί στις διαφημιστικές τηλεοράσεις, βιτρίνες. Παίζει στο ραδιόφωνο το αμαξίου. Ακούει από το ραδιόφωνο, παίζει από την. Ακούει από το ακούει από το ραδιόφωνο, παίζει από εκεί πέρα που λέει τα χιλιόμετρα και οθόνη δηλαδή. Ναι. Και παίζει με το χειρόφρενο, το τιμόνι, τον γκάζ και το φρένο. Kick σάμπα. Με το σαράβαλο, όχι ρε. No, don't kick σαράβαλο, friend. No, don't. Good shot. No, don't kick. If you kick him, I shoot you in the head. Ναι, και θα πας πάνω. Thank you. Yes, you're welcome, friend. I love you. Me too, I Calm. love you too, bro. I love Pakistan. I'm from Gaza. Where are you from? Gaza. Go plant the bomb, bro. Go plant the bomb. Νικόλα, ρε, ο Νικόλας. Νικόλα. Πατούσε με τον Deagle και βαρούσε. Ακούς, παίζαμε στο Dust 2 πριν πεις εσύ, ωραία. Ναι. Και είχα ένα MP4 και ένα κλάσ και μου λέει ρε Γιάννη, πώς πάνε ευθεία οι σφαίρες σου? Και μετά στο επόμενο round κάνω σπεκτή τον Νικόλα και ο τύπος περπατούσε ευθεία και βάραγε με το AK. All jokes. Κάνε Γιάννη! Ποιος είσαι ρε, ξέρεις που είμαι, εγώ από πίσω σου εδώ είμαι, θες να σε πυροβολήσω να δεις? Ψόφα τώρα, δεν χρειάζεται να κάνω εγώ. Ήρθε το τέλος. Από εδώ. Πάμε να φύγουμε. Νικήσαμε. Μπράβο ρε λέω. Run little girl. Σας θυμίσω ότι έχω να παίξω τόσο καιρό, Εντάξει, ρε. Α, εντάξει. Ναι, λέω το ξέχασα ρε φίλε, είναι παππούς πια, δεν μπορεί. Τα χέρια του δεν δουλεύουνε. Όχι, εγώ πιστεύω πως θα το βρει. Και τώρα θα βγει το κόλλο. Εγώ πιστεύω στον Νικόλα. Πάει τώρα, αρχίδι. Ωχ, μαλάκα, κάηκα πολύ άσχημα. Γάμματα! Τρίτου βαθμού! Αχ! Πάμε στο α, Στο Είσαι α. το... Όχι, εγώ λέω να πάμε στο γάμα. Εγώ λέω να πάμε... Στο μέγα. Εγώ λέω να πάμε στο marketing. Ο μπρο δεν είπε αλφα. Ό,τι λέω, ό,τι θέλω θα λέω. Είναι Έλληνας. Είναι... Καλός συμπατριώτης. Από πίσω μαλάκα, δέσε το γύφτουλα, το βρωμίλο. Λοιπόν, θα πετάξουμε μια βόμβα εδώ πέρα. Θα έρθει πάνω μου, θα... Πάω στρατό. Στρατό. Κάνε! Τον έφαγα εγώ, Νικόλα, μην ανησυχείς. Μα δεν κάνει ο άλλος Αλβανός, ρε μαλάκα, δεν κάνει άκρη. Κοίτα εδώ το βρωμίλο. Έχει κάτσει εδώ πάνω 5-6 φορές να πούμε. Μα δεν ήταν ο FK, πήρα 2 kills αρχικά, βλάκα. Όχι, ήταν η FK που είχε γυρίσει τελευταία στιγμή στο παιχνίδι. Αφού πώς γίνεται να δεις το spawn ρε φίλε, πώς γίνεται να δεις το spawn? Μα ήταν 2 άτομα, σκότωσα τον AFK και ήρθε ο άλλος. Τι κάνει το φανταζή, Χρόνια το καμπάναγιο, τύπνει το όλο το χωριό. Νταν. Πώς μπαίνει μέσα από το smoke. Κάτσε να δεις τώρα θα το κάνω. Βόμβα, αλλά. Κοίτα εδώ μου το βρωμίλο.
Γιάννη, μην παίζεις με ζητή. Α, είναι το. Έλα, εντάξει, το αρχίδι. Πάμε Β. Β. Ρε μαλάκα λέω, θα σε γαμίσω άλλη μια φορά. Θα δεις τώρα καλό line-up. Λέω, τσέκαρε grenade line-up. Ναι. Ωραία. Ναι, Βλέπεις. ναι, Εμένα βλέπε. Βλέπεις grenade line-up. Βλέπεις grenade line-up. ναι. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα Γιάννη. Grenade line-up. Γιατί είσαι μαλάκας τώρα, μου χάλασε τη ζωή. Εμένα πριν με Δεν έχω ζωή τώρα. Δεν έχω ζωή. Γιάννη. Έλα. Έλα, Πού είσαι βρε, Γιάννη, πού Γιάννη. Έλα, είσαι τι. Γιάννη. Έλα. Θα πάμε στο δημόσιο. Κάτσε εκεί, πήγαινε πίσω. Θα πάω. Πού είναι, ο άφο που είναι πάλι. Μάλλον. Όχι, δεν είναι άφοκο. Μπράβο. Μαλάκα πώς πέθανε. Τι θες? Τι σου λέει, θα φας μπαν στο δεδομένο. Άμα σκοτώσω άλλους δύο teammates, έχω περιθώριο. Όχι ρε, πού είστε παραπάνω. Μου λέγε, άμα σκοτώσω άλλους δύο Λογικό teammates. είναι ρε φίλε, σε κάνει bait. Σε κάνει bait αγόρι μου, είναι λίγο normal. Αφού, ρε μπρο, όπως τώρα δεν μετράει, μου δίνει περιθώριο να σκοτώσω τον Νικόλα, το κάνω και με πετάει. Έλα τώρα. Έλα τώρα ρε μαλέ. Τώρα που άρχισα να το βρίσκω, Τώρα που άρχισα να το βρίσκω άλλος. Ναι, λογικά. Θα χάσει το σερί, κατάλαβες, επειδή πέθανε τώρα θα χάσει το σερί. Το λέω, το έλεγε σε σένα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Τα σκότωσες. Μαλάκα εύχομαι να πας τέρμα μπαν μαλάκα. Περμαμπάλ. Σπερμαμπάλ, έπρεπε να πάω σπερμαμπάλ. Αμόλε, άμος. Ναι, Άμμο, ale, τέτοια άμμος. και κάτι funk και κάτι τέτοιες Ναι, ο μαλακίες. Νικόλας τα ακούει αυτά ρε. Ναι, λογικά. Αμόλε, άμος. Πριν τον αγώνα. Αμόλε, Έχεις άμος. αστείο. Ναι, ακούς φωνκ. Δεν ακούω φωνκ πριν τον αγώνα. Ναι, Δεν ακούω τίποτα. Απλά βάζω μια μαλακιά. ναι, φωνκ δηλαδή. Όχι. Αν ξανασκοτώσω τον Νικόλα θα φάω μπαν λες. Μου λέει και Ναι, Ναι. θα κάνουμε παρά μαζί. Μου λέει και εμένα ότι άμα σκοτώσω τον Νικόλα. Δεν πειράζει, θα παίξουμε Wingman μαζί, λέω. Είχα ξεχάσει ότι ο Νικόλας μιλάει από δορυφορική μονάδα. Ρε, και Έλα, από πού δες. μιλάει, από πού ακούει. Λέω Discord. Σταματήστε ρε. Τι? Από... τι είχαμε πει, Γιάννη. ψυγείο. Βλέπει, άκου. Η οθόνη του είναι ο δείκτης του αμαξιού. Γιάννη. Ακούς, το ραδιόφωνο είναι τα ακουστικά που ακούει και παίζει με χειρόφρενο, γκάζι φρένο και το τιμόνι και τις ταχύτητες. Ένα. Έκανε δυο και αρχή. Ρε μπρο, έλα, πήγε σκότωσα την άλλο μαλάκα, έλα. Έλα, κάτι τέλειωνε. Κυνηγάω. Τέλειωνε. Έλα, ο Hitman τον CT. Βάλτε σε burst. Γερό το για να δω. Ποιο κυνηγάτε? Φάτονα. Άσε με. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Ρε, τι ιστερικός που ήταν ο αντίπαλος. Δεν ήταν αυτό. Ποιος ήταν αυτός? Αντίπαλος. Α, δεν έφαγε με burst. Get on my property. Get off my lawn, you fucking nigga. Έλα του. Get off my lawn, you fucking nigga. Έλα, πάμε. Ένα βιένα. Knife fight. Άσε με. Ρε, σπάμα ρε το, σπάμα. Έλα ρε μάλλον. Δεν Λέω, περίμενε, λέω.